Ο πάγος πρέπει να γυμνάζει, να προπονείται, άμα θέλει να επιφέρει καταστροφές ολοκληρωτικές. Εντάξει, εγώ νομίζω ότι καλά κάνετε και τα σπάτε, γιατί ο κόσμος πρέπει να αντιδράσει επιτέλους αυτό που συμβαίνει γύρω του. Η Μολότοφ του σήμερα είναι η κόκκινη σημαία, το κόκκινο περιβραχιόνιο και η ψυχή του Έλληνα αριστερού που θα βγει στον δρόμο και θα πολεμήσει για τις αξίες του. Παρόλο που όλος ο κόσμος αυτή τη στιγμή τείνει να καταργήσει την πυρηνική ενέργεια, εγώ πιστεύω ότι είναι λάθος αυτό. Έχω να πω την καλύτερη χώρα του κόσμου είναι ο Πειραιάς. Γιατί από τον Πειραιά πας σε όποια χώρα θέλεις. Οι οπαδοί είναι οπαδοί και οι αγωνιστές είναι αγωνιστές. Έγιναν κάποια επεισόδια βία, προβοκατόρικα, αναφέρθηκε το όνομα του Ολυμπιακού σε αυτά. Εμείς ξέρουμε ποιες ομάδες φανατικών πήγαν στο θέατρο, αναφέροντας το όνομα του Ολυμπιακού, γιατί στην Ελλάδα υπάρχουν δύο ομάδες και το ξέρουμε όλοι πολύ καλά. Οι Ολυμπιακοί και οι αντιολυμπιακοί. Αυτό λοιπόν έχει ως αποτέλεσμα, οπουδήποτε γίνεται κάποια έκρηξη φανατικών οπαδών και καταστρέφουν είτε θέατρα είτε άλλα πολιτιστικά κέντρα, να το χρεώνουν στον Ολυμπιακό. Λοιπόν, ο Ολυμπιακός έχει βγάλει τεράστιους καλλιτέχνες και ουδέποτε θέλησε να βλάψει άλλες ομάδες και άλλες πολιτιστικές εκδηλώσεις. Ο χαρακτηρισμός οπαδός απέναντι σε λαϊκούς αγωνιστές και ανθρώπους οι οποίοι πολεμάνε νυχθημερών και καθημερινά προκειμένου ο ανυπεράσπιστος λαός να καταφέρει να ορθώσει ένα ανάστημα απέναντι στην καπιταλιστική λέλαπα, υποδηλώνει ότι έχει υπάρξει μια σύγχυση αξιών στην ελληνική κοινωνία, πράγμα το οποίο ήταν στοχευμένο εξ αρχής, γι' αυτό και εμείς αντιτιθέμεθα μονίμως σε οποιαδήποτε απαλωτρίωση και αλωτρίωση της χώρας μας μέσα στα πλαίσια της ευρωπαϊκής νεοφιλελεύθερης λέλαπας. Εντάξει, εγώ νομίζω ότι καλά κάνετε και τα σπάτε, γιατί ο κόσμος πρέπει να αντιδράσει επιτέλους σε αυτό που συμβαίνει γύρω του. Γιατί εγώ άκουσα ότι άμα δεν αντιδράσουμε θα κάνουμε σαν τα ποντίκια. Οπότε εγώ λέω ναι στην αντίδραση. Μπορεί και να αλλάξει κάτι που ξέρεις. Εντάξει, το καλό είναι ότι δεν φαίνεσαι γιατί είσαι μαγριά και δεν ξέρει ποιος έχει κάνει την επίπληξη. Γιάννης. Το κράτος να αντιλαμβάνεται πόσο σημαντικό είναι το ΤΕΙ μας, το ΤΕΙ πυρηνικών τεχνικών αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Και παρόλο που βλέπουμε αυτά τα πράγματα που γίνονται στην άλλη άκρη του κόσμου, δεν καταλαβαίνω ότι ο μόνος τρόπος να τα αντιμετωπίσουμε είναι να φτιάξουμε πιο πολλούς τεχνολόγους, τεχνικούς πυρηνικών εργοστασίων. Γιατί πιστεύω, παρόλο που όλος ο κόσμος αυτή τη στιγμή τείνει να καταργήσει την πυρηνική ενέργεια, εγώ πιστεύω ότι είναι λάθος αυτό. Και αυτοί είναι κοπάδι. Και αυτοί είναι οπαδοί και πιστεύουν ότι τις αηδίες που λένε αυτοί οι οικολόγοι και οι πράσινοι και οι κίτρινοι και δεν ξέρω τι. Λένε αυτές τις βλαϊκίες. Βρείτε με εσείς άλλο τρόπο ενέργειας που να δίνει τόσο πολύ ενέργεια χωρίς απόβλητα. Πες με δύο-τρία αποβλητάκια, ρε παιδάκι, τα οποία τα εξάμπτουν σε λάθος χέρια από να τον καταστροφή. Και εγώ έχω μπερδευτεί, δεν ξέρω τι να κάνω. Να σπουδάσω ή να μη σπουδάσω. Δεν ξέρω. Στην Ιαπωνία. Απλά δεν ξέρω τι να κάνω. Δηλαδή το έχουν γυριστεί όλο το πράγμα λάθος. Λάθος. Την πρώτη μέρα το κατάλαβα εγώ καταρχάς. Όταν είδα εγώ τον καπνό να βγαίνει, αυτό το χρώμα και μόνο κατάλαβα τι καπνός είναι. Και δεν προσέξανε. Εγώ είχα καταλάβει ότι στην αντιδραστήρα 3 ήταν το πρόβλημα και είχαν πέσει πάνω στο 2 για να διορθώσουν. Πρώτο λάθος είναι το θαλάσσιο νερό. Μεγάλο λάθος το λεσσό νερό. Όλοι ξέρουμε το αλάτι, χαλάει το ζυργόνιο και επιταχύνεται η τήξη. Και τώρα έχει γίνει τήξη και δεν τον πάρει χαμπάρι. Σήμερα πήγαν μετρήσει και πάλι είχα δίκιο. Πάλι βγήκα σωστός. Πάλι. Έτσι λοιπόν πιστεύω ότι μόνο το Ελληνικό Πανεπιστήμιο μπορεί να βγάλει επιστήμονες που έχουν πάντα δίκιο. Και ένα τέτοιο κοπάδι το χρειαζόμαστε στην Ελλάδα. Πρέπει να γίνουν πολλές καταλήψεις για να αντισταθούμε σε αυτό που γίνεται τώρα στη χώρα. Γιατί εγώ έχω ακούσει που το είπε η μαμά μου και ο μπαμπάς μου και η θεία μου ότι έχουμε υπογράψει ένα συμβόλαιο, το μνημόνιο, το συμβόλαιο του θανάτου και θα πεθάνουμε όλοι σε 3 χρόνια. Όταν εγώ μέσα στο βάθος καπνίζω 4 πακέτα την μέρα, πίνω 7 παραπέδες και δεν ανοίγω την πόρτα να πάω μέχρι το προπόδι να γυρίσω, καταλαβαίνεις ότι μέσα εκεί ούτε φωνή έχω, ούτε τη δύναμη να υποστηρίξω
το θέλω μου και το σύνθημά μου. Ακούγομαι το πολύ πολύ σε μία χέρα απέναντι. Ο πάγος πρέπει να γυμνάζει, να προπονείται. Άμα θέλει να επιφέρει καταστροφές ολοκληρωτικές. Έτσι θα σπάσει κάτι και να το ξαναφτιάχνουμε. Το ελληνικό γάλα παραμένει το καλύτερο, η ελληνική γιαούρτη είναι αυτό που αρμόζει στα πρόσωπα αρμοδίων και αναρμοδίων του συστήματος, σε όλους τους εγκάθετους της νεοφιλελεύθερης λέλαπας. Οι Εγγλέζοι, αν δεν κάνω λάθος, λένε αυτό το get a life. Δηλαδή βρες μια ζωή. Άμα δεν έχει ζωή λοιπόν, είσαι παρακολουθείς τους άλλους.